Θα θέλαμε ένα σχόλιο σας για τον πρόσφατο θάνατο ενός ακόμα κυνηγού, ο οποίος δεν φορούσε το πορτοκαλί γυλαίκο που είναι το χαρακτηριστικό του, ένα σχόλιο για έναν ακόμα θάνατο που προβεί στη θλίψη αρκετές οικογένειες. Είναι απαράδεκτο, είναι αδιανόητο από την έναρξη κυνηγητικής περίοδου να έχουμε θρηνήσει 6 κυνηγούς. 6 θύματα κατά την ώρα και τη διάρκεια του κυνηγίου. 2 μήνες έχει ξεκινήσει το κυνήγι και αυτό μας λυπεί και το θεωρούμε πολύ θλιβερό. Όλα τα περιστατικά που έχουν γίνει με το θάνατο των κυνηγών έχουν γίνει πάνω στο κυνήγι του αγριόχειρου. Δεν είναι τυχαίο ότι μέχρι τώρα όλοι οι κυνηγοί που έχουν σκοτωθεί στο κυνήγι δεν φορούσαν πορτοκαλί γυλαίκο. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου και το έχω πει πόσες φορές, πάρα πολλές φορές, ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε το πορτοκαλί γυλαίκο την ώρα που κυνηγάμε και ειδικότερα στο κυνήγι του αγριόχειρου. Ακούστε κάτι, το κυνήγι δεν είναι ξέφραγο αμπέλι και ούτε ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Το κυνήγι διέπεται από νόμους, είναι θεσμοθετημένο, είναι νομοθετημένο. Υπάρχουν κανονισμοί πάνω στο κυνήγι. Οφείλουμε να φοράμε το πορτοκαλί γυλαίκο για την ασφάλεια όλων μας. Δεν μπορεί κανένας να κυνηγάει ανεξέλεκτα χωρίς να τηρεί τους νόμους και τους κανόνες του κυνηγείου. Και το σημαντικότερο, δεν μπορεί κανένας να κυνηγάει παράνομος, να κυνηγάει εις βάρος των νόμιμων κυνηγών. Στο κυνήγι υπάρχουν γραφτοί και άγραφτοι νόμοι, τους οποίους πρέπει όλοι να τους τηρούμε και είμαι σίγουρος ότι όλοι τους γνωρίζουμε. Δεν είναι κανένας μικρό παιδί να μην ξέρει ότι όταν ξεκινάει να κυνηγήσει, οφείλει να φορέσει το πορτοκαλί γυλαίκο. Όποιος δεν χρησιμοποιεί το πορτοκαλί γυλαίκο κατά την ώρα του κυνηγείου, για μας είναι παράβαση του νόμου περί θύρας. Φτάσαμε στο σημείο, με δικιά μας πρωτοβουλία της Κυνηγητικής Ομοσπονδίας Πελοποννήσου, η χρησιμοποίηση του γυλαίκου να είναι πλέον νόμος του κράτους. Οφείλουμε όλοι να τον τηρούμε πιστά. Διαφορετικά είναι παράβαση του νόμου περί θύρας και θα πάμε κατηγορούμενοι στον εισαγγελέα. Θα υπάρξουν κάποια πρόστιμα για όσους δεν τα φοράνε, κάποιος τρόπος για να τους αναγκάσουμε, εφόσον μόνοι τους δεν μπορούν να το αντιληφθούν τη σπουδαιότητα του γυλαίκου? Όταν δεν φοράς το πορτοκαλί γυλαίκο και σε συλλάβει ο θηροφύλακας, θα υποβάλει μήνυση, θα πάει στον εισαγγελέα και θα υπάρξουν τα επακόλουθα. Οφείλω όμως να πω ότι εδώ, στο Σύλλογο της Τρίπολης, οι κυνηγοί του συλλόγου μας ποτέ δεν έχει υπάρξει κανένα ατύχημα. Οφείλω να τους συγχαρώ για το ήθος του και τη συνέπειά τους ως προς το κυνήγι του αγριόχειρου και είναι γεγονός ότι πράγματι τηρούν αυτό το μέτρο. Αυτοί δηλαδή που δεν το φοράνε είναι από άλλους κυνηγετικούς συλλόγους και από άλλες περιοχές, όπως το τραγικό περιστατικό βέβαια του 63χρονου που ήταν από την Αχαΐα Ηλία. Όχι, ήταν από το Κυνηγητικό Σύλλογο Τροπέων. Είναι το ατύχημα αυτό συνέβη εδώ στην Αρκαδία. Όποιος δεν χρησιμοποιεί πορτοκαλί γυλαίκο θα υποβληθεί μήνυση. Προβλέπεται από το νόμο παράβαση περί θύρας. Είναι ένας νόμος ο οποίος τον έχουμε επιβάλει και είναι νόμος του κράτους πλέον. Οπότε είμαστε υποχρεωμένοι όλοι να φοράμε πορτοκαλί γυλαίκο και ειδικότερα στο κυνήγι του αγριόχειρου. Όσον αφορά την νομιμότητα, χθες σε μια συνάντηση που είχαν εκδηλώσει, ακούστηκε το όνομά σας. Δηλαδή, είπαν ότι δεν επιτρέπεται στο Σύλλογο κάποιον να παρανομεί. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν ατσιπάριστα κυνηγόσκυλα. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν ατσιπάριστα, είπαν κυνηγόσκυλα. Ισχύει κάτι τέτοιο? Αν υπάρχουν ατσιπάριστα κυνηγόσκυλα. Ναι. Ακούστε, δεν προβλέπεται ακόμη από τον νόμο για να τσιπαριστούν τα κυνηγόσκυλα, γιατί για να είναι ένα κυνηγόσκυλο τσιπαρισμένο πρέπει να υπάρχει το ειδικό μηχάνημα, το σκάνερ, που θα μπορεί να δει αν έχει τσιπαριστεί ή όχι. Στην παρούσα φάση, σκάνερ δεν έχει δοθεί σε κανέναν. Είναι από την πολιτεία αυτό που πρέπει να γίνει. Πρέπει να παραδώσει η πολιτεία σκάνερ στους θηροφύλακες και στους δασικούς, ώστε να ελέγχουν αν είναι τσιπαρισμένο το κυνηγόσκυλο. Άρα και δεν φέρει καμία ευθύνη ο Κυνηγητικός Σύλλογος. Εμείς βέβαια, οι κυνηγοί, οι περισσότεροι και ήδη έχουμε ξεκινήσει με δικιά μας πρωτοβουλία να τσιπάρουμε τα κυνηγόσκυλα και σε περίπτωση κλοπής και σε περίπτωση που χαθεί και σε οποιαδήποτε περίπτωση. Ακόμη όμως, εμάς έγγραφο εδώ στο Σύλλογο από το Υπουργείο για να τσιπαριστεί κυνηγόσκυλο δεν μας έχει έρθει. Όσον αφορά τα ηχομιμητικά συστήματα και άλλους τρόπους παράνομου κυνηγιού, τι γίνεται? Γιατί έχουμε ακούσει πολλά περιστατικά. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα ορατό έργο από τους θηροφύλακες μας
με αποτελέσματα ως προς τη μάστιγα της λαδοθυρίας. Ήδη από το Κυνηγητικό Σύλλογο, από τους Κυνηγητικούς Συλλόγους της Αργαδίας, ευρύτερα θα το πω, έχουν κατασχεθεί 15 ηχομιμητικές συσκευές, κράχτες. Έχουν διενεργηθεί εκατοντάδες ελέγχοι και έχουν πραγματοποιηθεί και 5 με 6 συλλήψεις για παράνομη θύρα. Εμείς είμαστε αμήλικτοι σε φαινόμενα και περιστατικά ως προς το θέμα της λαδοθυρίας. Δεν χαριζόμαστε σε κανέναν.